Γεια σας! Είμαι η Ειρήνη, είμαι make-up artist και αυτό εδώ είναι το κανάλι μου. Σε αυτό το βίντεο αποφάσισα να κάνω αυτό εδώ το μακιγιάζ που είναι εμπνευσμένο από τα 90s και την Britney Spears και να μιλήσουμε για το ντοκιμαντέρ Britney vs Spears. Let's do this! Το μακιγιάζ είναι αυτό εδώ και θα ξεκινήσω όπως πάντα με τη βάση μου. Θα περάσω σε foundation από Catrice, το HD Liquid Coverage Foundation και το Perfecting Skin Tint από Glossier στην απόχρωση G5. Αυτό θα το χρησιμοποιήσω για να με σκουρίνω γενικότερα. Πολύ ελαφριά βάση, τίποτα ιδιαίτερο, οπότε πάμε να την κάνουμε γρήγορα και να περάσουμε στα υπόλοιπα. Αρχικά πείτε μου αν έχετε δει κι εσείς το συγκεκριμένο ντοκιμαντέρ, γιατί εγώ το είδα πρόσφατα. Γενικά με έχει πιάσει μια μανία με το ντοκιμαντέρ, δεν ξέρω τι φάση. Και ναι, σοκάρομαι κάθε φορά. Ας υποθέσουμε ότι αυτά που λένε είναι η αλήθεια, γιατί αυτά ξέρουμε, δεν ξέρουμε την άλλη πλευρά. Εγώ συγχύστηκα, μπορώ να πω, ένιωσα σαν να πνίγομαι η ίδια με όλα αυτά που περνούσε η καημένη η Britney. Βάζω concealer στο κινητό βλέφαρο για να το αποχρωματίσω. Παιδιά, αν είναι δυνατόν να σου κάνουν αυτά τα πράγματα οι ίδιοι σου οι γονείς. Σοκ και πάλι σοκ. Από πού να το πιάσεις και από πού να καταλήξεις με αυτό το ντοκιμαντέρ, με αυτή την ιστορία. Θα πιάσω αρχικά την παλέτα μου μεταμόρφωσης από MUA, γιατί βλέπω ότι έχει ένα σκοτωμένο μοβ στα μάτια, οπότε θα πάρω αυτό εδώ που είναι το Float και θα το περάσω σε όλο το κινητό βλέφαρο, γενικά σε όλο το μάτι, παντού. Και εδώ μπροστά και παντού. Που λέτε, η κοπέλα ήτανε, έτσι καταλαβαίνω, σαν εργοστάσιο παραγωγής χρημάτων. Να χορεύει, να τραγουδάει και όλα αυτά για να πλουτίσουν αυτοί οι γονείς, ο μπαμπάς της δηλαδή. Αυτό ρε παιδί μου πόσο μπορεί να τραυματίσει έναν άνθρωπο, ήταν και μικρή. Τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς πότε ξεκίνησε αυτό, αλλά ήταν σίγουρα 10-15 χρόνια πριν. Δηλαδή να σου στερούν την ελευθερία σου, να σου στερούν τα δικαιώματά σου, τα ανθρώπινα δικαιώματα που ο καθένας μας δικαιούται. Περνάω και από κάτω, γιατί είναι ουσιαστικά σαν μια μπουνίτσα μαζεμένη. Δεν το πάω πάρα πολύ προς την κόγχη, το κρατάω όσο γίνεται πιο κάτω. Βγάζω ελάχιστα προς τα έξω. Περνάω σε bronzer από Estée Lauder, το Medium Deep, το Bronze Goddess. Βλέπω αρκετό bronzer στην εικόνα και πολύ ρούζ, οπότε αυτό θα κάνουμε. Και ρε παιδιά, ναι, πώς γίνεται αυτή η κοπέλα να είχε τόσο ταλέντο, εντάξει εγώ ήμουν φαν, να θυμηθώ και τα νιάτα μου, να βγάζει δίσκους, να κάνει το ένα και να ισχυρίζονται ότι δεν είναι καλά ψυχολογικά. Εντάξει, προφανώς με όλο αυτό που περνούσε δεν ήταν και στα καλύτερά της, αλλά θέλω να πω ότι έβγαζε δουλειά. Δηλαδή δεν ήταν όπως ισχυριζόντουσαν, φαντάζομαι. Δεν ξέρω, εμένα μου πιάστηκε το στομάχι με όλο αυτό τη στέρηση της ελευθερίας, των δικαιωμάτων. Ήταν απάνθρωπο. Απάνθρωπο, εγώ θα το πω αυτό. Εσείς τι πιστεύετε? Δηλαδή για ποιο λόγο να γίνει αυτό, να γίνει η κοπέλα εργοστάσιο παραγωγής χρημάτων για να πλουτίζουν άλλοι και αυτή να μην τα ζει και να της παρέχουν απλά ένα ποσό. Περνάω σε ρούζ από την παλέτα μου Sweet Cheeks της NYX και θα πάρω αυτά τα χρώματα, κάμποση ποσότητα, και θα τα τοποθετήσω εδώ, χαμογελώντας. Θα πάω και λίγο πίσω και όχι μόνο αυτό, το ότι τη στερούσαν τα πάντα, την απειλούσαν και με τα παιδιά της να της τα πάρουν. Αν είναι δυνατόν, γιατί δεν το κάνουν αυτό σε μια κοπέλα? Που δηλαδή εγώ ένιωσα ότι ήταν σαν να χαραμίστηκαν τα χρόνια της νιώτης της. Βέβαια μου πεις ποτέ δεν είναι αργά, αλλά γιατί να περάσει κάποιος κάτι τέτοιο? Πατάω για να το απαλύνω,
που αν και δεν χρειάζεται πάρα πολύ σε αυτή τη φάση, 90's κάνουμε. Πάω σε φρύδια και θα πάρω ένα λίγο πιο ανοιχτό χρώμα από το δικά μου, γιατί έτσι βλέπω ότι κάνανε τότε. Τότε δυστυχώς εγώ δεν βαφόμουν, ήμουν μικρή. Τα χτένισα λίγο προς τα κάτω για να τα γεμίσω απλά στα κενά. Δεν θα τα μεγαλώσω, γιατί τότε είχαν την τάση να είναι μικρότερα τα φρύδια. Τώρα έχουν αλλάξει εποχές. Και εντωμεταξύ και όλοι οι σύζυγοί της, όλοι οι άντρες που την πλαισίωναν, πιθανόν να ήταν και αυτοί στη φάση των χρημάτων, γιατί κανένας γάμος της δεν κράτησε πολύ. Μου κάνει λίγο σαν να είναι αρκετά αθώα η γλυκούλα. Να μην είναι πονηρή, δεν ξέρω. Δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί τώρα να παντρεύεσαι, να εμπιστεύεσαι τον καθένα, εντάξει μου πεις, δεν θα αγαπήσει, δεν θα ερωτευτεί, ναι. Αλλά με το όνομα που έχει, προφανώς οι άλλοι άλλα πράγματα θέλανε. Περνάω στην κόγχη μία στρώση μπρόντζερ ίσα ίσα, δικό μου κόλλημα αυτό. Και τώρα με την παλέτα μου από Be Perfect Love Tahiti Carnival 3 θα πάρω αυτό εδώ το γλιτερέ χρώμα που είναι το Starlight. Να, βαίνει και με την υπόθεση που συζητάμε. Και θα το βάλω σε όλο το κινητό βλέφαρο. Το βλέπω να μπαίνει και προς τα πάνω, οπότε θα το βάλω παντού. Όντως μου κάνει 90's. Λέω να πάρω και από την παλέτα μεταμόρφωσης που χρησιμοποίησα πριν αυτό εδώ το χρώμα για να τα μιξάρω, γιατί βλέπω αρκετό glitter, οπότε θέλουμε να γίνει χαμός. Αυτό θα το βάλω κυρίως εδώ στην εσωτερική γωνία και ό,τι μείνει στο πινέλο το περνάω πάνω. Πάω σε μολύβι ματιών από 17 το 01. Θα γεμίσω την υγρή γραμμή και ελάχιστα σύριζα των βλεφαρίδων από κάτω. Αλλά δεν το πάω μέχρι τέρμα μέσα στην εσωτερική, το αφήνω προς τα έξω. Και τώρα θα το περάσω σύριζα των πάνω βλεφαρίδων. Το έβαζε, φαίνεται, όχι σαν eyeliner, αλλά πιο πολύ για να τονίσει τις βλεφαρίδες της. Και πάλι δεν το βλέπω να πηγαίνει τελείως κάτω, αλλά θα το βάλω εγώ. Και ρε παιδιά, αυτό που με εξόργησε περισσότερο είναι ότι κανένας δεν έκανε τίποτα για να τη βοηθήσει. Κανένας νόμος, κανένας τίποτα. Δηλαδή, στο βωμό του χρήματος, της εξουσίας και όλα αυτά, δεν ας θυσιαστεί ένας άνθρωπος και η ψυχική του υγεία για να γίνουμε πλούσιοι και διάσημοι και όλα αυτά. Μου φαίνεται αδιανόητο και απάνθρωπο και δεν μπορώ να πιστέψω ότι συμβαίνουν αυτά τα πράγματα στον κόσμο. Γενικότερα, όχι μόνο στους διάσημους. Θα περάσω σε concealer. Πού είναι το? Το HD από NYX στην απόχρωση 03. Είναι πιο ανοιχτό, αλλά πορτοκαλίζει, οπότε είναι και αποχρωματικό. Και πάω να το μπλεντάρω. Και το κατέβαζαν πολύ τότε να γίνει αυτό. Το πάντα εφέ. Ναι, το κατέβαζαν και προς τα κάτω. Τι εποχή και αυτή όμως, Περνάω σε μολύβι χιλιών. Είναι από 17 το 05. Θα κάνω περίγραμμα. Βασικά αυτό θα είναι το χρώμα. Και από πάνω θα πάω με το Lip Oil Cupcake από MUA να δώσω glossy look. Full glossy εκείνη η εποχή. Για highlighter θα βάλω από την παλέτα μου Sweet Cheeks αυτό εδώ το χρώμα. Ναι, θα σας φανεί περίεργο τώρα, αλλά δεν πειράζει. Βάζω στα ζυγωματικά, τη μύτη, αυτό. Κάτι λείπει, λέω τι λείπει. Μάσκαρα από Essence, είναι η I Love Extreme Crazy Volume μάσκαρα. Για να κλείσουμε. Ναι παιδιά, αυτά είχα να σας πω για το ντοκιμαντέρ. Έπαθα σοκ. Ουσιαστικά δεν σου αφήνει περιθώρια να σχολιάσεις κάτι παραπάνω. Γιατί αν όλα αυτά είναι αλήθεια, που έτσι φαίνεται να είναι αλήθεια, ναι,
σε αφήνουν άφωνο, να μην έχεις τι να πεις. Πόσο μπορεί να πληγώθηκε αυτή η κοπέλα, δηλαδή το φαίνεστε, ρε παιδιά το φαίνεστε. Να φαίνεται μια χαμογελαστή γλυκούλα κοπέλα και απ' την άλλη να περνάει όλο αυτό το ζόρι, όλη αυτή την καταπίεση, αφού θυμάμαι σε κάποια φάση που είχε εξηρήσει και το κεφάλι της και περνούσε πολύ περίεργα. Αλλά πώς θα τα απεξέλθει, άμα δεν είσαι και δυνατός χαρακτήρας, βασικά και δυνατός χαρακτήρας να είσαι, πώς θα τα αντιμετωπίσεις όλα αυτά? Να μην μπορείς να ζήσεις, να σου στερούν τη ζωή βασικά αυτό. Ευτυχώς ελευθερώθηκε, κάποια στιγμή η αλήθεια βγαίνει στην επιφάνεια, λογικά. Έφτιαξα και το μαλλί για να θυμίζει αυτές τις εποχές, να θυμηθούμε λίγο τα νιάτα μας. Και αυτό ήταν το μακιγιάζ, εύχομαι να σας άρεσε, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like και subscribe, γράψτε μου από κάτω τα σχόλιά σας και τις εντυπώσεις σας για το μακιγιάζ αλλά και για το ντοκιμαντέρ, να τα συζητήσουμε από κάτω. Και επίσης αν σας αρέσουν τέτοιου είδους βίντεο πείτε μου το για να ξέρω να συνεχίσω να κάνω τέτοια βίντεο. Οπότε σας περιμένω στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τα λέμε σύντομα.